ευχαριστήσουμε τον Άγιο και Τριαδικό Θεό μας που μας εξίωσε να βρεθούμε σήμερα όλοι μαζί εδώ στο κέντρο Εκκλησικής Διακονίας. Την ευχή του Αρχιεπισκόπου μας να έχουμε, Κυρία Ιερονύμου, και του Μητροπολίτη μας και του Μενάρχη μας, Κυρίου Γεωργίου. Ακόμα θέλω να ευχαριστήσω την κυρία Σοφία Αγάπη, τη Διευθύντρια του Κέντρου Εκκλησικής Διακονίας, και όλους όσους βοηθάνε εδώ για αυτές τις όμορφες συνάξεις και ομιλίες. Ομολογώ ότι αν και 2 χρόνια είμαι εδώ στο κέντρο με τα παιδιά κάτω στο περιχητικό, πρώτη φορά είναι που κάνουμε αυτή την ωραία συνάντηση εδώ πάνω και πραγματικά αξίζει όλο τον κόπο. Τις τελευταίες μέρες έχουν ακουστεί πολλά λεγόμενα για το γάμο των ομοφυλοφίλων. Βλέπουμε τοποθετήσεις από διάφορους ανθρώπους, είτε μέσα από την ιατρική, είτε μέσα από την νομική ή από διάφορους άλλους χώρους, και να μιλάνε και να επικροτούν το θέμα. Παρ' όλα αυτά, δεν διστάζουν να κάνουν και θεολογικές τοποθετήσεις, οι οποίες δεν έχουν καμία σχέση με την παράδοση της Εκκλησίας. Η Αγία μας Εκκλησία έχει εκφράσει ομόφωνα την αντίθεσή της με αυτό το νομοσχέδιο και στις 18 Δεκάτου του 2023, αλλά και στις 23 Πρώτου του 2024 με την απόφαση της Ιεραρχίας. Να κάνουμε όμως μια ιστορική αναδρομή για να θυμηθούμε από πότε έχει το θέμα αυτό ξαναυποθεί. Γιατί δυστυχώς πολλοί κόσμος νομίζουν ότι το θέμα αυτό έχει έρθει τώρα στην επικαιρότητα. Αλλά η ιστορία άλλα δείχνει. Ο πρώην τότε υπουργός του Πασόκ, ο κύριος Θεόδωρος Πάγκαλος, σε μια συνέντευξή του που έδωσε στο περιοδικό 10%, είναι ένα περιοδικό το οποίο δεν το ήξερα, το έψαξα, το οποίο το έχουν οι γκέι, τάσεται υπέρ, ανοιχτά τάσεται τελείως, υπέρ μιας νομοθετικής ρύθμισης που θα αναγνωρίζει τα ζευγάρια των γκέι με όλα τα νόμιμα δικαιώματα, όπως κάθε ζευγαριού πλην αυτού της υιοθεσίας. Είναι ένα παρόμοιο με αυτό το οποίο έχει έρθει τώρα. Στις 3 Πέμπτου πάλι, το 2005, έχει γίνει δημοσίευση στο πρώτο θέμα. Στην 1η Πέμπτου και άλλη μία πάλι αναφορά στο ίδιο θέμα έχει κάνει στις 3 Πέμπτου του 2005 στο πρακτορείο in.gr. Μια ακόμη δήλωση παρόμοια με αυτή που έκανε πιο πριν. Ο κύριος Βάσος Αλευράς, όταν ρωτήθηκε για το θέμα των γκέι, απάντησε ότι δεν βλέπω άρνησης των σχετικών δικαιωμάτων. Θα θυμάστε οι παλιότεροι το συνέδριο τότε του Πασόκ με την κυρία Μαργαρίτα Παπανδρέου και την παρουσία της ΕΟΚ, Ελληνικής Ομοφιλοφιλικής Κίνησης, που είχε στήσει τότε ένα περίπτερο στο συνέδριο και κάνανε ένα άτυπο γκάλο, στο οποίο απάντησαν 500 μέλη του Πασόκ και σε ποσοστό 72% τάχθηκαν υπέρ της νομοθετικής ρύθμισης. Μάλιστα τότε ο κύριος Βαγιανάκος έθεσε και υποψηφιότητα για μέλος του Εθνικού Συμβουλίου, χωρίς ωστόσο να καταφέρει να εκλεγεί, αφού έλαβε μόλις 99 ψήφους. Τότε λοιπόν κατάλαβαν ότι αν τον εξέλεγαν στο 7ο συνέδριο, θα έμενε στην ιστορία ως το συνέδριο Βαλιανάτου, σχολίασαν παράγοντες του κόμματος. Δηλώσεις υπέρ του γάμου για την νομοθετική ρύθμιση έκαναν τότε και οι 4 βουλευτίνες του Πασόκ. Θεοδόρα Τσαγκρή, βουλευτής Πέλας, Βαγγελιός Χιναράκη, βουλευτής Ηρακλείου, Κατερίνα Περλεπέ, βουλευτής Ευβοίας, και η κυρία Άννα Καραμάνου, πρώην ευρωβουλευτής. Η κυρία Άτζελα Κερέκου
μέλος τότε του Πολιτικού Συμβουλίου του ΠΑΣΟΚ, παραχώρησε συνέντευξη στο περιοδικό 10%, το αντίστοιχο που είπαμε πριν, υπέρ των ομοφυλοφίλων. Μεταξύ άλλων είπε: «Ζούμε στη χώρα μας ένα έντονο στουρθοκαμιλισμό, ενώ η ομοφυλοφιλία είναι μια κοινωνική πραγματικότητα». Δημοσιεύτηκε στον Ελεύθερο Τύπο στις 16 Εβδόμου του 2006. Τότε, μετά από μεγάλες αντιδράσεις και πάλι της Εκκλησίας μας, δεν προωθήσανε αυτό το νόμο. Και τότε και το κόμμα του συνασπισμού με τον κύριο Αλαβάνο ήταν και αυτό υπέρ του γάμου. Μόνο τότε η Νέα Δημοκρατία δεν είχε περίπου τοποθετηθεί για το αν θα είναι ή όχι. Έτσι μια μικρή ιστορική αναδρομή κάναμε. Αν το ψάξουμε κι άλλο, υπάρχει κι άλλο υλικό για διάφορους και διάφορα άλλα. Τώρα το ξαναφέρνουν στο προσκήνιο πάλι. Με πιο αναβαθμισμένο προφίλ. Αφού πλέον η κυβέρνηση τωρινή έχει και το πνευματικό της για τέτοια θέματα, που θα καθησυχάζει τον κόσμο για να λέει ότι δεν είναι αμαρτία. Χώρες που προηγήθηκαν και αναγνώρισαν το γάμο των ομοφυλοφίλων είναι πρώτη η Δανία και η Νορβηγία από το 1993, Ολλανδία 2001, Βέλγιο το 2003, ο Καναδάς το 2005, Νότια Αφρική το 2006 και αμέσως η Μεγάλη Βρετανία για άτομα άνω των 16 ετών. Απίστευτο. 16 ετών και να σκεφτόμαστε για αυτά τα πράγματα. Στη Γερμανία το 2001 καθιερώθηκε ο θεσμός της καταχωρημένης συμβίωσης. Στην Αμερική φαίνεται ότι αυτός ο γάμος επιτρέπεται σε ορισμένες πολιτείες. Από τις 27 χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, οι 18 έχουν νομιμοποιήσει το γάμο των ατόμων του ιδίου φύλου. Βλέπουμε τα τελευταία χρόνια να εισέρχονται πολλά ξενόφερτα έθιμα, που αυτά σιγά σιγά έχουν αρχίσει να διώχνουν τις παραδόσεις μας, τα έθιμά μας, σε πάρα πολύ μικρό ή μεγάλο βαθμό, ώστε σιγά σιγά να αρχίζει να είναι εύκολα αντιληπτά. Αλλά δυστυχώς κάθε τι το οποίο θυμίζει την πατρίδα μας, τη θρησκεία μας, την οικογένειά μας, θέλουν σιγά σιγά να το βγάλουν μέσα από τις νέες γενιές. Κάθε χρόνο ακούμε αν είναι απαραίτητο να γίνονται οι εθνικές παρελάσεις. Λες και αυτές έχουν βλάψει αυτόν τον τόπο. Και από την άλλη βλέπουμε με αγωνία να στηρίζουν τις παρελάσεις της περηφάνειας. Τα σχολεία κατά κάποιο τρόπο έχουν χάσει το ουσιαστικό νόημά τους. Από χώρο παιδείας έχουν καταντήσει να είναι χώρος βίας. Η βία στην τρομερή έξαρση, το bullying καθημερινό φαινόμενο. Τρέχουν να βάλουν ψυχολόγους. Είμαι πολύ επιφυλακτικός με αυτό το θέμα. Για να σταματήσουν όλα αυτά χωρίς αποτέλεσμα. Την Εκκλησία την έχουν βάλει στην άκρη. Η Εκκλησία δεν ήταν αυτή που κράτησε τα γράμματα όρθια και δεν έχει λόγο τώρα μέσα στα σχολεία. Λες και η Εκκλησία είναι αυτή που φταίει για τα αποτελέσματα αυτά και την έχουν βάλει στην άκρη. Ο αθλητισμός έχει χαθεί. Οι οικογένειες δεν μπορούν να πατήσουν το πόδι τους στα γήπεδα, αφού και εκεί έχει γίνει ένα μεγάλο ring για να ξεσπάσουν οι νέοι. Το κοινωνικό περιβάλλον έχει πάρει μια τρομακτική μορφή, με αποτέλεσμα όλο αυτό να έχει επηρεάσει τρομερά το οικογενειακό περιβάλλον. Η κοινωνική κρίση έχει χτυπήσει την οικογένεια, είτε στην ομόνια της, είτε σε οικονομική δυσχέρεια, με αποτέλεσμα να φέρνει σύγχυση. Έθιμα, ήθη και εκκλησιαστικές παραδόσεις έχουν πάει στην άκρη. Θέλουν σιγά σιγά ανθρώπους με σάρκα και οστά μόνο, χωρίς ψυχή. Κατεστραμμένη παιδεία, αλλοιωμένη ιστορία. Το μάθημα της πίστεώς μας μετατράπηκε σε θρησκολογία. Παντού αλλοίωση, σε όλα. Έχουν φτιάξει μια κοινωνία που να μην ξέρει τίποτα από παραδόσεις τους οι νέοι. Από την πίστη τους
και το σκοπό της οικογένειας. Ενδοοικογενειακή βία στην κορύφωση. Παιδιά δεν αντέχουν τον βασανισμό, είτε σωματικό είτε ψυχικό. Και φτάνουν στο σημείο να σκοτώνουν τον πατέρα τους ή τη μητέρα τους. Τρομερό. Ναρκωτικά, αλκοολικοί, ηλικιωμένοι στην άκρη πεταμένοι, βιασμοί ανηλίκων, πορνεία, αλληλοσκοτωμή, ο άντρας στη γυναίκα, η γυναίκα τον άντρα, αδέρφια αναμεταξύ τους να αλληλοσκοτώνονται. Δυστυχώς αποτύχαμε σαν κοινωνία. Αφού όλα αυτά τα χρόνια έχουν καταφέρει να διαλύσουν πράγματα μέσα στην κοινωνία που ζούμε, θέλουν να δοθεί και το τελειωτικό χτύπημα στην οικογένεια, στη νεολαία και στο αβοήθητο και ανυπεράσπιστο μωρό που θα έρθει στον κόσμο. Αφού κοντεύουμε να χάσουμε τα πάντα, θέλουν να βάλουν χέρι και στο δεσμό της οικογένειας. Να προσπαθήσουν να καταργήσουν το δεσμό της μάνας, του πατέρα, των παιδιών και να υπάρχει μια συνεχόμενη κατρακύλα. Τηλεόραση, διαδίκτυο, ραδιόφωνο, όλα τα κοινωνικά μέσα δικτύωσης. Μιλάνε για όλους πρωτόγνωρους για την επιλογή φύλου, επαναπροσδιορισμού φύλου και κάθε χρόνο την περίφημη παρέλαση. Ένα παγκόσμιο φαινόμενο από ανθρώπους πλέον σε ισχυρή θέση που ανήκουν στην κοινότητα ΛΟΑΤΚΙ. Και μια κυβέρνηση να τρέχει να φέρει νόμο για την ισότητα. Τόσο ενδιαφέρον αν είχαν δώσει για το δημοσιογραφικό, τη βία, τους χρήστες, τους εγκαταλειμμένους ηλικιωμένους, τα ορφανά παιδιά, τους νέους, τις πολύτεκνες οικογένειες και όλες τις οικογένειες μη πολύτεκνες, θα είχαμε μια καλύτερη κοινωνία. Ο γάμος στην Ορθόδοξη παράδοση είναι μέσον για την αγιοποίηση του ζευγαριού. Το ζευγάρι καλείται να αναπτύξει μια κοινότητα αγάπης, σεβασμού και συνεργασίας. Η Ορθόδοξη Εκκλησία αναγνωρίζει την αγιοσύνη του γάμου και τη σημασία της οικογενειακής ζωής ως μέσο για την ανάπτυξη της πίστης και της αρετής. Πλέον αυτή η ένομη σχέση ανδρός και γυναικός, ώστε με θεμελιακό κύτταρο έχει προπολού ανυψωθεί σε μυστήριο μέγα. Από αυτή πλέον την ένωση σχέση θείουται και ανθρωπίνου δικαίου κοινωνία. Προέρχονται ως καρποί τα παιδιά, η χαρά και η πληρωτική των γονέων και το στήριγμα του έθνους. Στην εισήγησή του της ιεραρχίας, ο Μητροπολίτης Μεσογείας και Λαυριωτικής κ. Νικόλαος και ως επιστήμονας τοποθετείται στο βιολογικό υπόβαθρο του φύλου και τα ανατομικά χαρακτηριστικά. Ένα απόσπασμα από εκεί μέσα, το οποίο περιγράφει με ακρίβεια. Το βιολογικό υπόβαθρο του φύλου, ανατομικά χαρακτηριστικά. Τι είναι τελικά η ταυτότητα του φύλου? Υπάρχει κάτι άλλο εκτός από τον άντρα και τη γυναίκα? Είναι επιλέξιμο το φύλο? Υπάρχουν πολλά φύλλα για τον ίδιο ανθρώπινο, βιολογικό, κοινωνικό, συναισθηματικό, μεταξύ τους αντικρουόμενα? Γεννιέται κανείς με συγκεκριμένο σεξουαλικό προσανατολισμό ή αυτός διαμορφώνεται στη συνέχεια από ποικίλους παράγοντες? Πόσο φυσικό είναι το μη φυσιολογικό? Εξ απόψεως βιολογικής υπάρχουν δύο φύλλα, όπως και στα ανώτερα θηλαστικά, το αρσενικό και το θηλυκό. Όλα τα συστήματα που συναρπαρτίζουν τον ανθρώπινο οργανισμό έχουν στη βάση τους την ίδια ανατομική μορφολογία και φυσιολογία και στα δύο φύλλα. Όλες οι λειτουργικές, καρδιακή, αναπνευστική, νεφρική ακολουθούν τους ίδιους μηχανισμούς ανεξαρτήτου φύλου. Εξαίρεση από αυτόν τον κανόνα αποτελεί το αναπαραγωγικό σύστημα και ό,τι σχετίζεται με την αναπαραγωγική λειτουργία, γενετικό υπόβαθρο, ορμόνες κτλ. Τα αναπαραγωγικά όργανα της γυναίκας είναι εντελώς διαφορετικά από αυτά του άντρα. Συνεπώς, αυτό που διαφοροποιεί τα φύλλα και τα ταυτοποιεί είναι το αναπαραγωγικό του σύστημα.
Μάλιστα το βασικό τους χαρακτηριστικό δεν είναι μόνο ότι είναι διαφορετικά και έτσι διακρίνονται το ένα από το άλλο, αλλά ότι τα φύλλα είναι μόνο δύο. Δεν υπάρχει τρίτο. Και κυρίως ότι είναι συμπληρωματικά, που σημαίνει ότι η ανατομική διαφοροποίηση εξυπηρετεί τη δυνατότητα όχι επαφής, αλλά ένωσης των σωμάτων. Δύο γυναικεία σώματα δεν υπάρχει φυσιολογικός τρόπος να ενωθούν μεταξύ τους, ούτε δύο ανδρικά. Επίσης όλα τα όργανα και λειτουργίες είναι απολύτως αναγκαία για την επιβίωση του ανθρωπίνου οργανισμού στον οποίο ανήκουν, γι' αυτό εξάλλου και ονομάζονται ζωτικά. Αυτό δεν συμβαίνει με τα αναπαραγωγικά. Αυτά δεν είναι απαραίτητα ούτε χρησιμεύουν στην επιβίωση του οργανισμού. Αλλά μπορεί κάποιος να ζήσει υγιής χωρίς ποτέ να αξιοποιήσει τη λειτουργία τους. Μοναδικό προορισμό έχουν να συνεργαστούν μαζί αρσενικό και αιθερικό, προκειμένου να γεννηθεί μια νέα ζωή από δύο ανθρώπους. Η κάθε ζωή, ο κάθε άνθρωπος, έτσι έρχεται στην ύπαρξη, από την σωματική ένωση ενός άνδρα και μιας γυναίκας. Η φυσιολογία δεν γνωρίζει άλλο τρόπο. Μητροπολίτης Μεσογείας και Λαυρωτικής Νικόλαος. Θα δούμε τώρα τι είναι το φυσιολογικό. Η ζωή του ανθρώπου ξεκινά με τη σύλληψη, με τη συμπλήρωση των σωμάτων άντρας και γυναίκας. Το σπερματοζωάριο του άντρα γονιμοποιεί ένα οάριο της γυναίκας. Έτσι μορφοποιείται το έμβριο και αποκτά ζωή ένα νέο άτομο. Έτσι είναι το φυσιολογικό. Το νέο ανθρώπινο κύτταρο έχει 46 σώματα που ονομάζονται χρωμοσώματα. Το καθένα αποτελείται από χιλιάδες τμήματα γονίδια. Τα γονίδια είναι βασικές μονάδες κληρονομικότητας. Το γονιμοποιημένο πρώτο κύτταρο έχει 46 χρωμοσώματα. Τα 23 παίρνει από το σπερματοζωάριο και τα άλλα 23 τα παίρνει από το οάριο. Καθένα από τα χρωμοσώματα περιέχει εκατοντάδες γόνων που δίνουν διάφορα χαρακτηριστικά στο άτομο. Έτσι είναι η φύση του ανθρώπου. Τα χρωμοσώματα αριθμούνται από 1 έως 22. Είναι παρόμοια σε αρσενικά και θηλυκά. Το 23ο ζεύγος είναι διαφορετικό στα αρσενικά και τα θηλυκά. Και τα χρωμοσώματα που τα αποτελούν ονομάζονται φυλετικά χρωμοσώματα. Στο θηλυκό άτομο υπάρχουν δύο όμοια χρωμοσώματα, το χ-χ. Στο αρσενικό άτομο υπάρχουν διαφορετικά, το χ-ψ. Έτσι έφτιαξε ο Θεός τον άνθρωπο να ρυθμίζονται όλα από μόνα τους. Το φύλλο του παιδιού εξαρτάται από τον πατέρα. Οι γυναίκες έχουν σε κάθε οάριο δύο φυλετικά χρωμοσώματα, το χ-χ. Οι άντρες έχουν σε κάθε σπερματοζωάριο δύο φυλετικά χρωμοσώματα, το χ-ψ. Κατά τη σύλληψη το φυλετικό χρωμόσωμα της γυναίκας είναι πάντα χ, ενώ το άντρα είναι άλλες φορές χ και άλλες φορές ψ. Αν τύχει να γονιμοποιηθεί το οάριο με το σπερματοζωάριο που περιέχει ψ χρωμόσωμα, θα γεννηθεί αγόρι. Ο άντρας και η γυναίκα είναι αυτοί που μπορούν να κάνουν οικογένεια. Το ρήμα που χρησιμοποιούν κάποιοι, θέλω να κάνω παιδί, είναι λάθος. Δεν μπορούν. Δεν θα κάνουν. Θα τους κάνουν παιδί. Δύο άντρες δεν μπορούν να κάνουν παιδί. Ούτε δύο γυναίκες μόνες τους μπορούν να κάνουν παιδί. Η κληρονομικότητα είναι μεταβίβαση χαρακτηριστικών από γενιά σε γενιά. Από γονείς σε απογόνους. Είναι ο λόγος που τα παιδιά μοιάζουν στους γονείς τους. Τα παιδιά κληρονομούν από τους γονείς τα μισά από τα χαρακτηριστικά που έχουν. Από τον παππού και τη γιαγιά το 1/4. Και από τους προπάπους έως την 7η περίπου γενιά το αντίστοιχο. Κάθε χρωμόσωμα έχει γύρω στα 20 με 25.000 γονίδια. Υπολογίζεται ότι κάθε κύτταρο έχει 1 εκατομμύριο γονίδια. Κάθε γονίδιο αποτελείται από συγκεκριμένες ακολουθίες μορίων DNA. Γενικές παραλλαγές και ομοιότητες μπορούμε να δούμε στο γενότυπο. Η γενική κληρονομιά ή το γενετικό δυναμικό ενός οργανισμού είναι μοναδικό για κάθε οργανισμό.
Φαινότυπος είναι τα παρατηρήσιμα χαρακτηριστικά ενός οργανισμού, συμπεριλαμβανομένη της εμφάνισης, της προσωπικότητας, της ευφυΐας και όλων των άλλων χαρακτηριστικών. Πολυπαραγωγικά χαρακτηριστικά είναι αυτά που επηρεάζονται τόσο από τα γονίδια όσο και από το περιβάλλον. Π.χ. το ύψος του παιδιού. Αν τρέφεται σωστά ή είναι συναισθηματικά παραμελημένο, τότε είναι πιο κοντά από τα παιδιά της ηλικίας του. Υπάρχουν και άλλοι κίνδυνοι στην ανάπτυξη του παιδιού. Ασθένειες της μητέρας, δημόδεις ασθένειες, AIDS, υπατήτηδα, επιπτώσεις που μπορεί να έχει στο παιδί, κόφωση, διανοητική καθυστέρηση, καθυστερημένη ψυχική και σωματική ανάπτυξη, σεξουαλικό μεταδιδόμενο νόσημα, η σύφυλη, επιπτώσεις που μπορεί να έχει στο παιδί, τύφλωση, παράλυση, νοητική καθυστέρηση και αφασία. Η χρήση κάναβης, που έχει γίνει πλέον μόδα. Βλέπεις από μικρά παιδιά να το ξεκινάνε αυτό το πράγμα. Και βλέπεις και μεγάλους. Και τώρα το κράτος, για να μην χάσει από όλο αυτό, έχει κάνει και την καλή κάναβη. Ποια είναι αυτή? Το έμαθα και εγώ ψάχνοντας. Την πουλάνε στα mini market και στα περίπτερα. Το οποίο λέει έχουν αφαιρέσει από μέσα, λέει, την κακιά ουσία και έχουν κρατήσει την καλή. Τώρα, ποια είναι η καλή ουσία μέσα σε μια κάναβη, εγώ δεν μπορώ να το καταλάβω. Επιπτώσεις που μπορεί να έχει στο παιδί. Ψυχοσωματική καθυστέρηση. Καθυστέρηση στη γλωσσική ανάπτυξη και στη μνήμη. Κοκαίνη, ηρωίνη, μεθαδόνη. Επιπτώσεις που μπορεί να έχει στο παιδί. Πρόωρη γέννα. Ψυχική και σωματική καθυστέρηση. Αποβολές, σύνδρομο ξαφνικού θανάτου. Λέγεται σύνδρομο του αλκοόλ. Λέγεται σύνδρομο εμβρυϊκού αλκοόλ, όπου το παιδί μπορεί να γεννηθεί με παραμόρφωση του προσώπου και των άκρων, μειωμένη προσοχή, υπερκινητικότητα και ήπια καθυστέρηση. Η προγεννητική περίοδος αποτελείται από 3 φάσεις. Πρώτον είναι το πιο σύντομο στάδιο χαρακτηριστικό του είναι η συστηματική κυταρική διαίρεση. Σε μια εβδομάδα ο νέος οργανισμός αποτελείται από 100 με 150 κύτταρα. Η πρώτη φάση που γίνεται, πρώτες εξειδικεύσεις κυττάρων, προστατευτικό τείχομα, υποτυπώδες όργανα πλακούντας, το όργανο που συνδέεται με το τείχομα της μήτρας και περιβάλλει το αναπτυσσόμενο έμβριο. Εφύτευση είναι η διαδικασία ενσωμάτωσης του γονιμοποιημένου αρίου στο τείχομα της μήτρας και ξεκινά περίπου 10 μέρες μετά τη σύλληψη. Η δεύτερη φάση. Έχουμε το εμβρυϊκό στάδιο από 2 έως 8 εβδομάδες. Χαρακτηριστικό του σταδίου η ανάπτυξη βασικών οργάνων και ανατομικών χαρακτηριστικών. Αναπτύσσονται σε 3 διαφορετικά στρώματα. Το πρώτο είναι το εξώδερμα, το οποίο εκεί το παιδί, το βρέφος, έχει δέρμα, μαλλιά, δόντια, αισθητήρια, εγκέφαλος, νοτίος, μυαλός. Αρχίζουν και σχηματίζονται. Μετά είναι το μεσόδερμα, μυς, κυκλοφοριακό σύστημα. Μετά έχουμε το ενδόδερμα, πεπτικό σύστημα, υπαρπάκια, αναπνευστικό. Ο εγκέφαλος και οι νευρώνες αναπτύσσονται ταχύτατα. Κατά την 8η εβδομάδα σχηματίζονται 100.000 νευρώνες στο λεπτό. Το έμβριο είναι πολύ ευάλωτο. Τέλος, αυτής της περίοδου το έμβριο είναι περίπου 2,5 εκατοστά και έχουν δημιουργηθεί όλα αυτά. Τρίτη φάση, 8 εβδομάδες. Μέχρι το τοκετό, το έμβριο πλέον αποκτά εμφανή ανθρώπινα χαρακτηριστικά. Τα όργανα του φύλου αρχίζουν και σχηματίζονται, δημιουργώντας οστά και μύες. Το έμβριο αρχίζει να μετακινείται στη μήτρα από τον 4ο μήνα και μετά. Τα όργανα αναπτύσσονται και αρχίζουν να λειτουργούν. Ο εγκέφαλος αυξάνεται ταχαίως. Όλα αυτά για να γίνουν στη γυναίκα σημαίνει ότι όλο το σώμα της μέσα της έχει αλλάξει. Όλα τα όργανα έχουν πάει στην άκρη για να μπορέσει να φτιαχτεί η νέα ζωή. Περίπου 266 μέρες μετά τη σύλληψη παράγεται μια ορμόνη, η οκυτοκίνη, που προκαλεί συσπάσεις της μήτρας της γυναίκας. Στην πορεία η ένταση των σπασμών
είναι τόσο μεγάλοι που σπρώχνουν το έμβριο στον έξω κόσμο. Έτσι η γυναίκα αποκτά τη μητρότητα με τη γέννα του μωρού. Ακούμε λοιπόν συχνά τη λέξη δικαιώματα. Μετά από όλη αυτή την περιγραφή που κάναμε, από τη σύλληψη έως τη γέννηση ενός μωρού, μετά από όλο αυτό, τι γίνεται μέσα στο σώμα της γυναίκας? Μπορεί να γεννά και να το πουλάει το ίδιο της το παιδί και αυτό δεν θα έχει ψυχολογικές επιπτώσεις? Ταυτόχρονα, για να το σκεφτεί αυτό μια γυναίκα να το κάνει, λυπάμαι που θα το πω, αλλά σαν κοινωνία έχουμε αποτύχει. Γιατί φανταστείτε σε τι οικονομική κατάσταση θα είναι για να το κάνει αυτό. Όλο αυτό το ταξίδι που περιγράψαμε πριν γίνεται μέσα στην κοιλιά της μητέρας. 9 μήνες. Τι συνέπειες μπορεί να έχει αυτό στην παρένθετη μητέρα όταν κατά την κοίηση το έχει μετανιώσει και δεν θέλει να το αποχωριστεί, να διεκδικήσει το παιδί? Δεν γίνεται. Άσχετα που από τον νόμο μετά δεν θα έχει το δικαίωμα. Ποιος θα τη σταθεί? Γιατί αλλιώς είναι στην αρχή και αλλιώς είναι στο τέλος. Θα αποκτήσει τάσεις αυτοκτονίας, ίσως πτώση σε ουσίες και άλλα προβλήματα. Αυτό δεν θα είναι αύριο ένα μεγάλο κοινωνικό πρόβλημα? Αυτινής της γυναίκας μετά, ποια θα είναι η ψυχολογική της εξέλιξη όταν όλα μέσα της θα έχουν διαλυθεί? Ποιος θα αντιμετωπίσει αυτή την κατάσταση? Η Εκκλησία. Μόνο αυτή. Το παιδί που θα φέρει στον κόσμο για αυτήν, όχι σαν παρένθετη μητέρα, πώς θα το αντιμετωπίσει? Το οικογενειακό περιβάλλον θα υπάρχει για αυτό που θα μεγαλώσει με μια μητέρα που θα έχει πιθανόν ψυχολογικά προβλήματα? Και εγώ θα το θέσω και αλλιώς. Που μου το έπανε σήμερα και μου βάλανε αυτή τη σκέψη στο μυαλό. Λέει θα είναι η παρένθετη μητέρα ελεγμένη, προσεγμένη, λογικά και με ιατρικές εξετάσεις, και έτσι δεν θα υπάρχει, λέει, η αποφυγή παράνομης διακίνησης, να το πω έτσι, παιδιών, που φτάσαμε να μιλάμε. Εγώ όμως θα πω το εξής. Ξέρουμε ότι πάντα υπάρχει τρόπος. Αν δύο γυναίκες θέλουν να κάνουν ένα παιδί, του ιδίου φύλου γυναίκες, που δεν μπορούν μόνες τους, θα χρειαστεί μια βοήθεια. Οπότε το κόστος λένε ότι θα είναι γύρω στις 20.000 ευρώ. Και γιατί να το κάνουν αυτό για 20.000 με 20.000 ευρώ και να το κάνουν και δωρεάν? Ανταλλαγή υπηρεσίες, θα το πω έτσι. Ανάμεσα στους άντρες του ιδίου φύλου και ανάμεσα στις γυναίκες του ιδίου φύλου. Πώς μπορεί να γίνει? Πολύ απλά. Η γυναίκα θα πάρει έναν του ιδίου φύλου, έναν άντρα από τους γκέι, θα κάνουν ένα εικονικό γάμο, που πλέον πας και στο Δημαρχείο σε 5 λεπτά έχεις καθαρίσει με αυτό. Αν μπορεί αυτός να ανταποκριθεί ερωτικά, θα μείνει έγκυος. Θα πάνε μετά σε έναν, τώρα δίνουν τη δούρα τα διαζύγια, πας σε έναν συμβολογράφο που γράφει σε 2 μήνες έχει βγει. Θα πάνε μετά σε έναν συμβολογράφο, θα χωρίσουνε και η γυναίκα τι θα πει? Εγώ δεν το φέρω το παιδί, και το πάρει ο πατέρας. Ο πατέρας αύριο λοιπόν θα πάει στον σύντροφό του. Θα του πει η γυναίκα λοιπόν, τώρα εγώ σου έδωσα ένα παιδί. Ο άλλος σύντροφος θα πάει με την άλλη γυναίκα. Να κάνει ένα παιδί και με την άλλη γυναίκα το κρατήσουν οι γυναίκες στο άλλο παιδί. Και να το πως λύθηκε το θέμα. Και νομικά, δεν μπορεί να τους πει κανείς τίποτα. Είμαστε παντρεμένοι και χωρίσαμε. Υπάρχει όμως και το άλλο. Για φανταστείτε όλο αυτό να εξαπλωθεί και αύριο μεθαύριο να υπάρξει μονηξία. Τι θα γίνει?
δεν είναι φρικτό, δεν θέλω ούτε καν να το σκέφτομαι άλλο. Κοιτάμε αυτούς τους ανθρώπους να έχουν ίσα δικαιώματα με τους άλλους, καταστρέφοντας και υποτιμώντας τη γυναίκα, τη μητρότητα, αλλά και ένα παιδί ανυπεράσπιστο και στερώντας το δικαίωμα της μητρότητας. Ξεχνάμε ότι το μωρό 9 μήνες στην κοιλιά της μητέρας είναι ο πρώτος δεσμός με τη μητέρα. Υπάρχει και ο ακουστικός δεσμός. Λένε έρευνες ότι το παιδί 9 μήνες στην κοιλιά της μητέρας, με το άκουσμα της φωνής της μητέρας, είναι το πρώτο δέσιμο. Όταν βγαίνει το παιδί, γεννιέται, μπορεί να μην βλέπεις στις αρχές τις πρώτες μέρες, το βλέπει όλα τρισδιάστατα, αλλά μόνο και μόνο από τη μυρωδιά της μητέρας και τη φωνή της, καταλαβαίνει που είναι. Μετά τη γέννησή του, ποια μητρότητα θα έχει αυτό το μωρό? Και να μας πούνε όλοι αυτοί οι δημοκράτες, αυτό το μωρό δεν έχει δικαίωμα. Ποιος το ρώτησε αν θέλει να κοπεί βιαίως από τη μητρότητα? Αύριο μεθαύριο, άμα αρχίζει και αυτό να αναζητά τη μητέρα του, τι θα του πείτε του παιδιού? Ποιος θα είναι υπόλογος για αυτή την ψυχή? Το δικαίωμα αυτού του μωρού ποιο είναι επιτέλους? Και ποιος το προστατεύει? Να δούμε τώρα και μια άλλη επιστημονική άποψη για το αν η ομοφυλοφιλία είναι φυσιολογικό ή όχι. Θέση στο θέμα μας έχει και ο γνωστός πατέρας που τον αποκαλούνε της ψυχανάλυσης, ο Φρόιντ. Παραδόξως, ως προς τις γνωστές θέσεις του στο σεξουαλικό θέμα, καταφεύγει κατά της ομοφυλοφιλίας. Ποιος? Ο Φρόιντ. Τούτο είναι άκρως θετικό για τη διερεύνηση του θέματός μας. Μεταφέρουμε από το έργο του «Εισαγωγή στη ψυχανάλυση», λέγεται, και είναι από τις εκδόσεις Κοβόστη. Και λέει ο Φρόιντ, είναι βέβαιος πως η σχέση ανάμεσα στην παιδική σεξουαλική δραστηριότητα και στις σεξουαλικές διαστροφές είναι πολύ στενή. Γιατί αν το παιδί έχει σεξουαλική ζωή, αυτή πρέπει να είναι ταραγμένη. Αφού από τις λίγες σκοτεινές ενδείξεις του λείπουν όλα εκείνα που μεταμορφώνουν τη σεξουαλικότητα σε λειτουργία αναπαραγωγής. Είναι το χαρακτηριστικό όλων αυτών ότι παραμερίζουν αυτή τη λειτουργία από το σκοπό της. Άλλωστε αυτό είναι και το κριτήριο της πάθησής τους, δηλαδή να επιζητεί ανεξάρτητη απόλαυση άσχετα από την αναπαραγωγή. Και όμως, ο Φρόιντ, παρά τις γνωστές θέσεις, μονομερής ως προς το σεξουαλικό θέμα και την ελευθερότητα της λίμπιτο, δηλαδή της ειδονής, παρουσιάζεται να μην δέχεται την προκτική σχέση και συνουσία κατά της ομοφυλοφιλίας. Και τούτο διότι η σχέση αυτή, κατά αυτό, επιζητεί ανεξάρτητη απόλαυση άσχετα από την αναπαραγωγή. Σε αυτούς τους ανθρώπους μονάχα το δικό τους φύλο προκαλεί σεξουαλικό πόθο, ενώ το αντίθετο φύλο και τα σεξουαλικά του όργανα δεν ασκούν καμία έλξη και στις πιο έκδηλες περιπτώσεις. Αποτελεί για αυτούς αντικείμενο αποστροφής. Τα πρόσωπα αυτά παρετούνται, για τους ομοφυλόφιλους λέει, ότι τα πρόσωπα αυτά παρετούνται φυσικά από κάθε συμμετοχή στην αναπαραγωγή. Και λέει, οι άνθρωποι αυτοί λέγονται ομοφυλόφιλοι. Βέβαια οι επιστήμονες εκπρόσωποι τους υποστηρίζουν πως ανήκουν σε μια ιδιαίτερη ποικιλία του ανθρωπίνου γένους, στο τρίτο φύλο, όπως το λένε, και είναι εισάξιο των δύο άλλων φύλων. Τρομερό. Με άκρως βαρούς χαρακτηρισμούς στολίζει ο Φρόιντ
τη σεξουαλική παρέκκληση αυτών των ανθρώπων. Και προέρχεται, όπως είπα και πριν, από ειδικό που με βάση τη γενική γνωστή θέση του για τη σεξουαλική ζωή ανδρών και γυναικών. Θα περίμενε κανείς στο θέμα της ομοφιλοφιλίας να είναι ανοιχτός και όχι αποθητικός. Και όμως, καταρρίπτεται λοιπόν η θέση τους. Ότι η ομοφιλοφιλία δεν είναι αρρώστια ψυχική, σωματική ή πνευματική, είναι μια φυσική κατάσταση. Μόνο αυτοί το επιμένουν. Ο Φρόιντ δεν ήταν ούτε δεσπότης, ούτε παπάς, ούτε χριστιανός ορθόδοξος. Ο Έντβαρντ Σπραντζέρο, ψυχολόγος, φιλόλογος, κατηγορηματικός για το αφύσικο της ομοφιλοφιλίας. Κατηγορηματικός ο κορυφαίος επιστήμονας και νομπελίστας Αλέξη Καρέλ. Άλλη μια υπεύθυνη φωνή από τον ψυχίατρο Φράγκ. Είναι ένας από τους πιο διακεκριμένους ψυχιάτρους της εποχής μας. Καθηγητής της νευρολογίας και της ψυχιατρικής της ιατρικής σχολής του Πανεπιστημίου της Βιέννη. Πέθανε το 1999. Θα προσπαθήσουμε να δούμε ένα ερώτημα άλλο. Γεννιέται κανείς ή γίνεται ομοφυλόφιλος? Ένα άλλο επίκαιρο θέμα. Ο κύριος Χριστόδουλος Τομασίδης, καθηγητής της ψυχολογίας, τονίζει κάτι πολύ σημαντικό και έχει δίκιο. Πρέπει να τονιστεί, λέει, πως ορισμένες ομοφυλόφιλες δραστηριότητες κατά την εφηβεία δεν προμηνύουν κατά ανάγκη και συνέχιση της σε μεταγενέστερες ηλικίες. Δηλαδή κάποιο το οποίο ξεκινάει, όπως είπαμε πιο πριν, που είπε και ο Φρόιντ, σε μικρή ηλικία, πιο μετά αλλάζει. Έρευνες έδειξαν ότι όσοι έκαναν με εγχείρηση αλλαγή φύλου, στο τέλος το μετανοούν. Συνειδητοποιούν ότι παρά την αφαίρεση των γεννητικών οργάνων, τη μακροχρόνια χορήγηση ορμονών και τις πλήστες πλαστικές εγχειρήσεις που έκαναν, εξακολουθούν να διαφέρουν σε πάρα πολλά πράγματα από τις κανονικές γυναίκες. Οπότε για ποια εγγενετής ανομαλία μιλάμε? Σίγουρα είναι επίκτητη και οφείλεται σε διάφορους κοινωνικούς και ψυχολογικούς παράγοντες που αποτελούν αντικείμενο μελέτης πολλών επιστημών. Επιπλέον η ομοφυλοφιλία δεν εκφράζεται πάντοτε με τον ίδιο τρόπο. Άλλοι είναι ενεργητικοί και άλλοι είναι παθητικοί. Συνεπώς αποκλείουμε την περίπτωση πως οι ομοφυλόφιλοι γεννιούνται. Έτσι και καταλήγουμε στη διαπίστωση πως γίνονται. Οπότε ορθά ο νόμος του Θεού καταδικάζει την ομοφυλοφιλία όπως ακριβώς και άλλα σαρκικά αμαρτήματα. Με το να λένε οι ομοφυλόφιλοι ότι γεννηθήκαμε έτσι και άρα δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα, είναι μια πολύ εύκολη και απλοϊκή δικαιολογία που ο καθένας μας μπορεί να επικαλεστεί για οποιοδήποτε πάθος και αδυναμία του. Οι ψυχολόγοι και οι ψυχίατροι έχουν διαπιστώσει ομοφυλόφιλες εκδηλώσεις σε νέους που ένιωθαν μεταξύ άλλων υπερβολική αγάπη στη μητέρα. Ο ψυχίατρος Άντονι Στόρ αναφέρει μεταξύ άλλων: έχει ανακαλυφθεί ότι σε πολλές περιπτώσεις ο παραχαϊδεμένος από τη μητέρα γιος γίνεται ομοφυλόφιλος. Δεν το λέμε αυτό για να μην ξαναγκαλιάσουμε τα παιδιά μας, ούτε να μην τα ξαναχαϊδέψουμε. Απλώς μιλάμε για ακραίες καταστάσεις. Εδώ οι κύριοι που βρίσκονται θα θυμόμαστε και από τα χρόνια του στρατού. Εγώ προσωπικά που πήγα και πρόσφατα, θυμάμαι περιπτώσεις διάφορες που έβλεπα κάποια παιδιά στην ηλικία μου 18 χρονών να μπαίνουν κλαίγοντας και να μην αφήνουν έξω από την πόρτα του στρατοπέδου το χέρι της μαμάς τους. Και έβλεπα περιπτώσεις να μπαίνουν και μανάδες μέσα και να κάθονται μαζί τους στο γραφείο, στο προθάλαμο, μέχρι να ηρεμήσουν τα παιδιά τους για να μπουν μέσα.
Μου θύμισε τον πρώτο δημοτικού, όταν ήταν από το πάμε σχολείο να φύγουμε από τη μητέρα και τον πατέρα μας, να μπούμε στην τάξη μέσα, φοβόμασταν. Κάτι τέτοιο στο 18. Αυτό δεν είναι φυσιολογικό. Αυτός ο στενός συναισθηματικός δεσμός που συχνά συνδέεται από άφθονα χάδια, είναι δυνατόν να του ξυπνήσει ένα πρόωρο ερωτισμό, που ταυτόχρονα όμως του αρνούνται την ικανοποίησή του. Ένα ιδιαίτερο χαρακτηριστικό της ερωτικής συμπεριφοράς των ομοφυλοφίλων είναι ότι σε σύγκριση με τη συμπεριφορά των ετεροφιλόφιλων αρχίζει σε πιο πρώιμη ηλικία. Κατά παρόμοιο τρόπο αναφέρεται και στο κορίτσι. Μεταξύ άλλων, πραγματικά η ομοφυλοφιλία δεν αποκτιέται από τη γέννηση. Είναι ένα φαινόμενο με ψυχικό χαρακτήρα και στην καταγωγή του βρίσκει κανείς σχεδόν πάντοτε μια κακή ισορροπία των οικογενειακών σχέσεων. Ένα μικρό κορίτσι μπορεί να αισθανθεί για τον πατέρα του ένα τέτοιο θαυμασμό, ώστε η μητέρα του να του φαίνεται σαν αντίζηλη. Επειδή ξέρει πως δεν θα μπορέσει ποτέ να παντρευτεί σε εισαγωγικά με τον πατέρα της, αποφεύγει αυτό τον ασυνείδητο αιμομυκτικό δεσμό, καταφεύγοντας στις ομοφυλόφιλες σχέσεις που του φαίνονται λιγότερο ένοχες. Γυναίκες που ατύχησαν στο γάμο μοιράζονται με τα παιδιά τους τη μνησικακία τους εναντίον στον πατέρα τους. Ένα μικρό κορίτσι μεγαλωμένο με τον τρόπο αυτόν βλέπει τον πατέρα του, άρα στον άντρα της, το σύμβολο κάθε κακού. Αντίθετα, εξιδανικεύει τη μητέρα του. Η αγάπη της αστραφεί λοιπόν ολότερα φυσικά σε μια γυναίκα. Ένα μικρό κορίτσι περιτριγυρισμένο από καταχρηστική μητρική τρυφερότητα δεν θα κατορθώσει καμιά φορά να γίνει ενήλικο. Θα μείνει μια παιδούλα που αναζητά μια νέα μητέρα. Ο Φρόιντ αναφέρει τη σχετική θεωρία του, ότι το παιδί διακατέχεται από μια ασυνείδητη επιθυμία του ετερόφιλου γονέα του. Η επιθυμία αυτή είναι γνωστή σαν διπόδιο σύμπλεγμα. Είναι μια από τις μεγαλύτερες θεωρίες του Φρόιντ, που όλες οι άλλες ψυχαναλύσεις που έχουν γίνει βασίζονται πάνω εκεί. Τα επιχειρήματα των ομοφυλοφίλων, πέρα το ότι πασχίζουν προς δικαιολογία του πάθους τους, να αποδείξουν ότι δήθεν γεννιούνται και όχι ότι γίνονται, που έγινε λόγος. Παρεμφερές πως η ιδιαιτερότητά τους καθορίζεται από κληρονομικούς παράγοντες. Ο ψυχίατρος Άντονι Στόρ, που έχει μελετήσει σε βάθος το θέμα των διαταραχών και τις σεξουαλικές διαστροφές, αναφέρει: η αντίληψη ότι η ομοφυλοφιλία οφείλεται σε κληρονομικούς παράγοντες υποστηρίζεται, αλλά οι μέχρι τώρα μαρτυρίες δεν υπήρξαν καθόλου πιστικές. Δεν υπάρχει λόγος να υποθέσουμε ότι η ομοφυλοφιλία καθορίζεται από ένα ιδιαίτερο γονίδιο, όπως συμβαίνει με τις οικογενειακές αρρώστιες. Δεύτερον, άλλο επιχείρημά τους είναι πως η ομοφυλοφιλία συναντάται παντού, σε όλους τους λαούς. Άρα είναι φυσικό φαινόμενο, φυσικός τρόπος ζωής. Και το επιχείρημα αυτό δεν έχει βάση. Γιατί δείχνει την έκταση της αμαρτίας. Και ποιος είπε πως η αμαρτία είναι σωστή? Επειδή είναι τόσο διαδεδομένη? Γιατί τότε θα είναι σωστός και ο φόνος και ο πόλεμος και η πορνεία και ο αλκοολισμός και όλα τα άλλα? Το πάθος, ένας καλός ζωγράφος ή ένας μουσικός, που λένε άλλο επιχείρημα το τρίτο επιχείρημα, είναι πως μεγάλοι άνδρες, φιλόσοφοι, έχουν το πάθος. Ένας καλός ζωγράφος, ένας μουσικός, ένας ποιητής είναι οπωσδήποτε και ένας τέτοιος ισχυρός άντρας. Αλλού θέλουν να καταλήξουν. Δηλαδή πως η ομοφυλοφιλία είναι κάτι ανώτερο. Είναι αποδεκτή από τους ανωτέρους ή πως γίνεται
κανείς ανώτερος είναι απαραίτητο να έχει αυτό το πάθος. Αυτά είναι κάποιες τοποθετήσεις, όχι απλώς για τα λόγια, αλλά είναι επιστημονικά ελεγμένα και έρευνες οι οποίες έχουν γίνει από γιατρούς οι οποίοι δεν είναι ούτε κληρικοί, ούτε δεσποτάδες, ούτε χριστιανοί ορθόδοξοι. Οπότε κανείς δεν μπορεί να μας κατηγορήσει ότι μιλάμε μόνο από την πλευρά τη δικιά μας. Θα δούμε τώρα όμως και η παράδοση της Εκκλησίας μας κατά την Παλαιά Διαθήκη και την Καινή Διαθήκη. Και λέει και επίησεν ο Θεός τον άνθρωπο, κατ' εικόνα Θεού επίησεν αυτόν, άρσεν και θύλη επίησε αυτούς, χούν από της γης έπλασε αυτόν και ενεφύσισεν στο πρόσωπον αυτού πνοή ζωής. Και ευλόγησε αυτούς ο Θεός, λέγον αυξάνεστε και πληθύνεστε και πληρώσετε τη γη, κατακυριεύσετε αυτής και άρχεται. Είναι από το Γέννηση στο κεφάλαιο του πρώτου και του δεύτερου. Λίγο πολύ όλοι θα έχετε ακούσει από την Παλαιά Διαθήκη την ιστορία του Λότ και της οικογένειάς του. Θα το δούμε λίγο πιο αναλυτικά και θα εστιάσουμε σε κάποιες λέξεις που ίσως να μην έχουμε δώσει και τόση σημασία. Και λέει η Παλαιά Διαθήκη: δύο άγγελοι στο σπίτι του Λότ και από τρόπαια θέληση των Σοδομιτών για την αρσενοκητεία παραχώρησε τις χώρες του. Ενώ ο Λότ, λέει, καθόταν ένα δειλινό παρά την πύλη της πόλεως Σοδόμων και διαφαίνεται ότι είχε ιερά συνήθεια ως φιλόξενος που ήταν να υποδέχεται και φιλοξενεί ξένους που εισήλχονταν στην πόλη. Και επειδή οι Σοδομιτές ήσαν αφιλόξενοι και ξάφνου φάνηκαν οι δύο άνδρες, αλλά ούτε σκέψη στο Λότ ότι ήταν άγγελοι του Θεού, ούτε φυσικά γνώριζε ότι είχε προηγηθεί μεταξύ αυτών και του θείου του Αβραάμ. Και σηκώθηκε και τους υποδέχτηκε κατά την ιερή συνήθειά του. Κατάλαβε δηλαδή ότι ήταν οδηπόροι και έχριζαν βοήθεια. Η περίπτωση και πάλι είναι μοναδική. Τους προσκάλεσε σπίτι του για να μείνουν εκείνη τη βραδιά. Στην αντίρρησή τους να μείνουν στην πλατεία υπεθρίως, φαίνεται ότι παρακίνησαν το φιλόξενο Λότ να επιμένει. Ο Λότ με τη γυναίκα του και τις κόρες του εζήμωσαν και έψησαν λαγάνες ως προχειρότερας του ψωμίου και γενικά παρέθεσαν τράπεζα και έφαγαν. Φαίνεται συνέβη ό,τι και με τον Χριστό Αναστάντα, όπου οι μαθητές επέδωκαν αυτό ηχθείως, οπ του μέρους και λαβών ενώπιον αυτού έφαγον, λέει ο Ευαγγελιστής Λουκάς. Με βάση και αυτές τις φιλοξενίες του Αβραάμ και του Λότ, ο Απόστολος Παύλος γράφει: «Της φιλοξενίας μη επιλανθάνεστε, για ταύτης γάρ έλαθον τίνες ξενήσαντες αγγέλους». Μέχρι εδώ φυσικά τίποτα το ιδιαίτερο. Τότε προς τι η αναφορά? Για την τρομερή πρωτοφανή συνέχεια. Τι λοιπόν συνέβη? Ο Λότ με τους δύο νέους άνδρες πέρασε, ως φαίνεται, από κεντρικούς δρόμους της πόλεως, ως να φτάσει στο σπίτι του, και λάχνα σαρκολατρικά βλέμματα έπεσαν πάνω τους, στους δύο νέους άνδρες, και στη συνέχεια κατέστρωσαν σχέδιο εφόδου στο σπίτι του Λότ. Διαφαίνεται ότι η θέα τους ήταν θαυμαστή, ήσαν δηλαδή άκρος ευηειδείς, δηλαδή ωραίοι. Έτσι φαίνονται πάντοτε οι άγγελοι του Θεού. Και οι τόσο επιρρεπείς στο ανδρικό φύλο, Σοδομιτές, πάσχησαν πάση θυσία για προκτική συνουσία. Προτού η βίαιη απάντηση των Σοδομιτών και την ασέλγεια.
Ενώ λοιπόν όλα ήταν ήρεμα, εδώ στο σπίτι του Λότ, ξάφνου μέσα στη νύχτα το σπίτι περικυκλώθηκε από ανθρώπους νέους, έως και της τρίτης ηλικίας, πάμπολοι σε αριθμό. Χτυπούσαν φωνάζοντες το Λότ λέγοντάς του: «Πού έχεις τους δύο άνδρες που το εσπέρας πέρασες στην πόλη με αυτούς? Παρέδωσέ τους μας, προκειμένου να συλλογίσουμε μαζί τους». Φρίξον ήλιε, φρίξον γη. Πρωτοφανές γνωστό γεγονός στην παρανθρώπινη ιστορία. Φαίνεται είχαν κορεστεί αναμεταξύ τους να ασελγούν παραφύση και ζητούσαν παρθένο έδαφος για συνέχεια. Το άκρος φοβερό είναι ότι βρέθηκαν εκεί άτομα από νεανίσκους έως πρεσβυτέρου. Ακόμη και άμπας ο λαός άμα. Γίνεται φοβερό πως αν οι δύο άνδρες δεν ήσαν αυτοί που ήσαν, είχαν να τραβήξουν διασυνδυμό ασυλικίας ασύλληπτο. Με αυτό το περιστατικό, τη αρχική δηλαδή λύσα και την απαράδεκτη συμπεριφορά για παραφύση προκτική σχέση. Λαμβάνουμε μια εικόνα σε τι κατάντημα είχαν φτάσει οι άνθρωποι αυτοί, το ανδρικό φύλο. Πώς να μην έρθει η άνωθεν οργή? Ο Λότ, γνωρίζοντας την ασχημοσύνη τους, αφού κατάλαβε τι ζητούσαν, ναι μεν εξήλθε προς συζήτηση κατά ανάγκη, όμως παράλληλα δούλεψαν αμέσως τα αντανακλαστικά του και έκλεισε την πόρτα πίσω του. Τους αποκαλεί αδελφούς για να τους κατευνάσει. Το δυνατό να πασχίσει ή να τους αποτρέψει να κάνουν ένα τέτοιο κακό. Αφού δεν τα κατάφερε λόγω του αγγικού μένους, λύσας τους, έφτασε στο σημείο μιας απιστεύτου θυσίας και υποχωρήσεως. Πρωτιά κατά ανάγκη και τούτο. Προτείνει τις δύο κόρες του για χρήση όπως τους αρέσει. Παρά το ότι είναι αγνές, μόνο τους φιλοξενούμενους τους να μην πειράξουν. Το ότι θέλησε να παραδώσει τις κόρες του, ο Ιωάννης ο Χρυσόστομος τονίζει: «Όσου δε των θυγατέρων φύσαστε εινέσχετο, ή να τις εις ξένους τιμήν επιδείξετε». Φαίνεται ότι προς το εξωφρενικό αίτημά τους ταράχτηκε και ευνηδιάστηκε με το λυσαλαίο μένος τους και πρότεινε αυτό προς αποφυγή του μεγάλου παραφύσιν αμαρτήματος που φάνηκε ότι γνώριζε το βάραθρο. Προτίμησε τη φυσική σχέση, ακόμη και των θυγατέρων του, για να προστατεύσει και τους ξένους. Υπάρχει και μια άλλη εκδοχή, ότι δεν θα δεχόταν την πρότασή του να πορνεύσουν με τις κόρες του και το θέμα με όλη την άρνησή του, και αφού έκλεισε την πόρτα θα τελείωνε. Νοητό ότι πάνω στην τόση απρόσμενη αγωνία και ταραχή του βρέθηκε, έκανε την όντως τολμηρή πρόταση για τις κόρες του. Η άρνησή τους να δοθούν οι κόρες του, και αφού δεν γίνεται λόγος για θέματα πορνείας, δηλαδή έξω του γάμου, σχέσεις ανδρών με τα γυναικών, διαπιστώνεται ότι τις γυναίκες τις είχαν για παιδοποιία. Και αφού ουδής λόγος στο κείμενο περί γυναικών. Με άλλα λόγια, είχαν δηλαδή ολοκληρωματικά στραφεί στο άρσενες ενάρσεση της ασχημοσύνης κατεργαζόμενη, δηλαδή την ομοφιλοφιλία, όπως αναφέρει ο Απόστολος Παύλος για κάποιο παρόμοιο χάλι, κάποιο Ρωμαίο, όπως θα γίνει λόγος και στη συνέχεια. Εκείνο πάντως το έως πρεσβυτέρου, δηλαδή ανθρώπους σε προχωρημένη ηλικία, δεν τρώγεται και φανερώνει το άνευ προηγουμένου τροχιασμού των ανθρώπων, εκείνων με τη σαρκική λύσα τους. Πώς να μην πέσει φωτιά και θείο? Έφεραν την άνωθεν επέμβαση με την εκτροπή τους και την αμετανοησία τους. Δεν είχαν πλέον κανένα λόγο ύπαρξης. Προκύπτει και τούτο: ο τόσο γενικείος κόσμος των πόλεων αυτών, πώς δεν γίνεται καν λόγος, συμφωνούσε με την απέσια αυτή ζωή των ανδρών?
ή και αν διαφωνούσε τούτο σε ότα μία κουέτο, είναι ερώτημα. Όταν ο Αβραάμ κατέβηκε ότι και 10 αν υπάρχουν δίκαιοι δεν θα κατέστρεφε ο Θεός την πόλη. Εννοούμε μόνο άντρες. Και αν είναι έτσι, συμπαρέσυραν τον εξολοθερμό και τον γυναικείο κόσμο. Είναι μάλλον ερωτήματα που όμως νομίζουν μένουν αναπάντητα. Γεγονός πάντως είναι ότι πλήρωσαν και όλες οι γυναίκες. Αλλά πώς μπόρεσαν να εξαιρεθούν οι γυναίκες από ένα γενικό εξολοθερμό και έμεναν μόνο οι γυναίκες, και τα μικρά αθώα παιδιά που ασφαλώς υπήρχαν, τι γίνανε? Εκ των πραγμάτων, εφόσον και το περιβάλλον θα εχάνετο, δεν θα είχαν λόγο παραμονής. Η διαφορά ως προς τα μικρά παιδιά σε σύγκριση με τους μεγάλους θα πρέπει να είναι τούτη: ότι αυτά έχασαν μόνο την παρούσα ζωή. Ψυχικά, για το πέραν του τάφου αυτά θα έφευγαν ελεύθερα, αφού δεν είχαν προσωπικές αμαρτίες. Κάτι παρόμοιο περίπου πρέπει να είχε συμβεί και με τον γυναικείο κόσμο, εφόσον και όταν διαρρήδεις ήσαν κατά τον παραφύση σχέσεων και γενικά ήσαν έτοιμες οι γυναίκες. Στη συνέχεια, στο σπίτι εκεί, οι Σοδομίτες, αφού δεν δέχτηκαν την πρότασή του να τους παραδώσει τις δύο κόρες του, στράφηκαν εναντίον τους λέγοντας του ότι ήρθεν από άλλη χώρα και θα γίνεις δικαστής μας. Θα κακοποιήσουμε και σένα, δηλαδή και το Λότ. Και όλμησαν βιαίως να το χτυπήσουν. Και προφανώς αυτός οπισθοχώρησε εντός, κλείνοντας και την πόρτα. Οπότε πάντα αυτά πλησίασαν να σπάσουν την πόρτα για να εισέλθουν στο σπίτι. Και τότε, εμπρός στο βίαιο τρόπο προς κακοποίηση του Λότ, οι δύο άνδρες οι εντός έκαναν χρήση θείας δυνάμεως, και αφού άρπαξαν και τράβηξαν εντός το Λότ, βία έκλεισαν την πόρτα. Αμέσως όλους έξω επάταξεν ένα ορασία από μικρού έως μεγάλου. Τους τύφλωσαν όλους, οπότε τα έχασαν. Παρέλυσαν και τυφλοί. Όντως έψαχναν να έβρουν την εξώθυρα του όλου σπιτιού για να φύγουνε. Γίνεται κατανοητό ότι εκείνη τη στιγμή τόσο ο Λότ που κατάλαβε ότι δύο φαινομενικά ήταν άντρες, στο βάθος ήσαν άγγελοι, όργανα του Θεού, αλλά και τυφοί πλέον Σοδομίτες διαπίστωσαν ότι άνωθεν τιμωρία Θεού που πίστευε ο Λότ, υπερφυσικό δηλαδή γεγονός, τους πέταξε λόγω της τόσης αναδείας τους. Ουδής όμως λόγος, έστω μετά την τιμωρία, περί συναισθήσεως, συγνώμης και μετάνοιας για την εκεί στάση τους και την αμαρτωλή ζωή τους. Το ότι δεν τους θανάτωσαν, τους άφησαν περιθώριο συναισθήσεως μετανοίας. Βλέπουμε ότι παρόλα αυτά που είχαν γίνει, που ξεκίνησαν να γίνονται, δεν τους σκότωσε κατευθείαν. Περιμένει να δει τη μετάνοια. Αν και νύχτα σιγά σιγά πλώνετο στην αμαρτωλή πόλη το ότι έλαβε χώρα στο σπίτι του Λότ. Ασφαλώς από άτομα που δεν ήταν παρόντα και τυφλά θα οδήγησαν τους τόσους τυφλούς στα σπίτια τους. Έστω κάποιοι να φώναζαν ήμαρτον εμπρός στη Θεία Επέμβαση. Τίποτα όμως, διότι η πόρωση ήταν στον Αδύρ. Ασφαλώς έντρομος ο Λότ ακούει ότι θα καταστραφούν οι πόλεις, επειδή η κατακραυγή είναι μεγάλη προς το Θεό και έστειλε εμάς να την καταστρέψουμε. Παρά τα αυτά ο Λότ πήγε προς τη συνάντηση των μυστήρων, των θυγατέρων του. Επειδή τους βρήκε μάλλον να κοιμώνται, τους είπε: σηκωθείτε και φύγετε από το μέρος αυτό, διότι ο Κύριος θα καταστρέψει την πόλη. Όμως οι μέλλοντες γαμβροί και από τον ύπνο προφανώς δεν συνέλαβαν την έντονη προτροπή του δίκαιου Λότ, καθώς δεν υπέθεσαν, καθώς
δε υπέθεσαν ότι αστιεύεται. Έτσι έδειξαν όλων απαράδεκτη προθυμία. Λογικά θα πρέπει να τους είπε συντομία την τύφλωση των συμπολιτών, πριν δεν θέλησαν να τα πάρουν στα σοβαρά. Τους μνηστήρες τους ονομάζει γάμβους, καθάπερ και η Καινή Διαθήκη των Ιωσήφ. Ενώ δεν ετοιμάζοντος προς αναχώρηση, πλέον οι δύο αναφέρονται ως άγγελοι. Ήταν φυσικό να ταραχθούν, αφού άφηναν για πάντα το σπιτικό τους και ό,τι φοβερό θα συνέβαινε, και οι άγγελοι τόνωσαν το ηθικό τους. Φύγετε και σώσατε τη ζωή σας. Πίσω να μην κοιτάξετε, ουδέ να σταματήσετε στην περιοχή των πόλεων. Πηγαίνετε στο όρος. Ο Λότ όμως ζήτησε περισσότερη ασφάλεια, να καταφύγει σε ποια εκεί πόλη, και συμπλήρωσε ο άγγελος. Πήγαινε να σωθείς εκεί, όσα να του λέει πήγαινε για να μου λύσεις τα χέρια για ό,τι πρόκειται να γίνει. Ανάλαβε ο Θεός να το διασώσει και το έπραξε. Έτσι τηρήθηκε και αυτό που είπε στον Αβραάμ, ότι δεν θα συναπολέσει δίκαιον μετά των αδίκων. Και τότε συνέβη η ολοκληρωτική καταστροφή των πόλεων. Ο ήλιος εξήλθε από τη γη. Δηλαδή έβριξε φωτιά και θιάφη, και ραβνή από τον ουρανό, η λάβα ως από το ηφαίστειο εξέπεμψε έφλεκτους θειούχους ύλες του εδάφους, ώστε άναψαν φωτιά στη γη και στην ατμόσφαιρα, βροχή, πυρός και θείου. Λοιπόν, τα φυσικά μέσα που χρησιμοποίησε ο Θεός, όντως κόλαση πυρός που δεν άφησε τίποτα όρθιο. Οι τυφροθέτες στο εσπέρας άφησαν τη ζωή τυφλή. Όποια φρίκη ως τυφλή έζησαν την ώρα που τα πάντα εχάνονταν και η φωτιά κυριεύει. Προφανώς κάποιοι να συναισθάνθηκαν το τι το βράδυ απετόλμησαν. Μαζί με τα Σόδομα και τα Γόμορα συνεπόλεσαν και άλλες μικρότερες προφανώς πόλεις. Η Αδάμα που θα γίνει λόγος. Γίνεται φανερό ότι αν δεν συνέβαινε το θλιβερό γεγονός στο σπίτι του Λότ, το κακό θα ερχόταν έστω λίγες ώρες αργότερα. Βλέπουμε ότι και εδώ λέει και οι πρεσβύτεροι, αλλά και οι νεανίσκοι, δηλαδή οι νεότεροι, είχαν κατακυριευθεί από αυτή την αμαρτία, όπου ο Θεός δεν θα το άφηνε τιμώρητο και λέει έστω και 10 να υπήρχανε, δεν θα κατέστρεφε την πόλη. Αλλά τελικά προφανώς δεν υπήρχαν ούτε οι 10 και έγινε αυτό. Ο Άγιος Ιωάννης, ο Χρυσόστομος, θεωρεί την ομοφυλοφιλία την κατά των αρένων μανία, ως το πλέον άτιμο πάθος που αποτελεί ύβρις κατά την ανθρώπινη φύσεως. Αυτό οφείλεται στο γεγονός ότι είναι παραφύση. Κάνει γι' αυτό μια διάκριση. Αν και είναι πεσμένη η ανθρώπινη φύση, στη φθορά, στην αμαρτία και στο θάνατο, υπάρχουν να παραμένουν όρια στην ερωτική επιθυμία και τη σχέση ανδρός και γυναικός. Υπάρχει ένας νόμος φυσικός στον οποίο υπόκειται όλοι οι άνθρωποι και παράλληλα ένας νόμος πνευματικός για τους πιστούς. Ο φυσικός νόμος είναι ο νόμος που είναι γραμμένος στη συνείδηση κάθε ανθρώπου. Σε αυτό το νόμο, το φυσικό, υπάγεται και αυτό που λέει ο Απόστολος Παύλος. Η φυσική χρήση του άνδρα από τη γυναίκα και της γυναίκας από τον άνδρα. Όλοι οι άνθρωποι ανεξαιρέτως γνωρίζουν χωρίς πολλές εξηγήσεις ποια είναι και πώς πραγματώνεται η φυσική χρήση, η ένωση ανδρός και γυναικός. Είναι δε φυσική γιατί με τον τρόπο αυτό υπάρχουν προδιαγραφές για να εκπληρωθεί η εντολή του Θεού, έστω και αν αγνοεί ο άνθρωπος. Πρώτον, ενώνεται ο άνδρας με τη γυναίκα, καταλήψει άνθρωπος τον πατέρα αυτού και τη μητέρα και προσκολιστήσεται προς τη γυναίκα αυτού και έσονται οι δύο εις σάρκα μία.
Και δεύτερον, σπείρεται και γεννάται η ανθρώπινη ζωή. Αυξάνεστε και πληθύνεστε. Οι κανόνες της Εκκλησίας μας για αυτό το είδος είναι πάρα πολύ μεγάλοι. Και λέει ότι δεν το κάνει η Εκκλησία μας για τιμωρία, ούτε έχει σκοπό να τιμωρήσει, αλλά έχει σκοπό να μπορέσει να συνειδητοποιήσει ο άνθρωπος το μέγεθος, το βαθμό της αμαρτίας, ώστε να μπορέσει αυτό να τον κάνει να μετανοήσει γι' αυτό και να εισέλθει και να μπορέσει ξανά να ενταχθεί στην Εκκλησία μας. Βλέπουμε τι είπε σε αυτό που διαβάσαμε πριν στην Παλαιά Διαθήκη. Θα μείνω στη λέξη από όλο το κείμενο αυτό, σε μια πολύ σημαντική, στη λέξη μετάνοια. Αυτό είναι ο Θεός που περιμένει από εμάς, τη μετάνοια. Η μετάνοια είναι η επιστροφή του ανθρώπου στο Θεό. Η μετάνοια είναι συνδεδεμένη με τη συναίσθηση της αμαρτίας και την επιθυμία για μια πνευματική ανανέωση. Μια συνεχής διαδικασία προόδου στο πνευματικό μονοπάτι. Ο άνθρωπος καλείται να απομακρύνεται από την αμαρτία και να επιδιώκει την αγιότητα. Η μετάνοια δεν είναι απλώς η αναγνώριση των λανθασμένων πράξεων, αλλά και η θέληση για μεταστροφή και βελτίωση του ανθρώπου στη θέληση του Θεού. Ο Θεός αγαπά τον άνθρωπο και είναι έτοιμος να τον αποδεχτεί και να τα καθοδηγήσει στη σωστή κατεύθυνση, αρκεί ο άνθρωπος να έχει τη θέληση να επιστρέψει σε Αυτόν. Η εξομολόγηση, όπου ο άνθρωπος αποκαλύπτει τα αμαρτήματά του ενώπιον του Θεού και λαμβάνει συμβουλές από το πνευματικό και ευλογίες για να μπορέσει να συνεχίσει το πνευματικό του ταξίδι. Η διαδικασία της μετάνοιας στην εξομολόγηση πρέπει να έχει και κάποια χαρακτηριστικά. Πρώτον, να μπορεί ο εξομολογουμένος να κάνει αναγνώριση της αμαρτίας. Πολύ σημαντικό. Ο άνθρωπος όταν αναγνωρίσει την αμαρτία του, καθώς η μετάνοια ξεκινάει από την εσωτερική αναγνώριση του λάθους. Δεύτερον, η θλίψη για την αμαρτία. Ο άνθρωπος νιώθει λύπη και θλίψη για τις πράξεις του και για την αποστασία του από το Θεό. Η επιθυμία να αλλάξει. Η επιθυμία για αλλαγή είναι κρίσιμη. Ο άνθρωπος επιθυμεί ειλικρινά να απομακρυνθεί από την αμαρτία και να επιστρέψει στο Θεό. Επιστροφή στο Θεό μέσα από την προσευχή, τη Θεία Λειτουργία, την αγάπη και την επικοινωνία με την Εκκλησία. Ο άνθρωπος επιδιώκει την επανεσύνδεσή του με το Θεό. Και όταν όλα αυτά τα έχει καταφέρει ο άνθρωπος μέσα του, έρχεται και το τελευταίο, δηλαδή η αλλαγή της συμπεριφοράς. Η μετάνοια εκδηλώνεται και στην αλλαγή της ζωής του ατόμου. Ο Ορθόδοξος Χριστιανός προσπαθεί να ζει σύμφωνα με τα διδάγματα του Χριστού και να ακολουθεί την Ορθοδοξία. Είναι σημαντικό να σημειωθεί ότι η μετάνοια θεωρείται συνεχής διαδικασία και οι πιστοί ενθαρρύνονται να προσπαθούν συνεχώς για την άνοδο της πνευματικής του ζωής και την αύξηση της αγάπης και της ενότητας ξανά με το Θεό. Αυτό ο Θεός περιμένει από όλους μας, τη μετάνοια. Εμείς σε αυτή την ομιλία μας και σε αυτό το θέμα το οποίο δεν μπορεί να υποθεί όλο τώρα, ούτε μπορεί να λυθεί όλο το θέμα μόνο μιας. Είναι ότι δεν τα βάζουμε με τους ανθρώπους. Δεν τα βάζουμε με τους ανθρώπους, αλλά με την αμαρτία. Και όσοι δηλαδή λένε ότι η Εκκλησία τα βάζει με τους ανθρώπους, δεν είναι σωστό. Είναι η αμαρτία αυτή, όπως είπαμε, και η πορνεία και ό,τι άλλη αμαρτία μπορεί να μας έρθει στο μυαλό. Μπορεί αυτό να γίνει νόμιμο?
θα πρέπει να καταλάβουμε και να σκεφτούμε και κάτι άλλο. Θα πεις, τώρα Πάτερ μας είπες τώρα θέμα της Παλαιάς Διαθήκης, τους έκαψε ο Θεός όλους, μικρούς, μεγάλους. Άρα ποια είναι η αγάπη της Εκκλησίας? Πού είναι η αγάπη? Η αγάπη της Εκκλησίας είναι εδώ, είναι συνεχόμενη. Τους αγκαλιάζει όλους και αυτούς τους ανθρώπους τους αγκαλιάζει. Όπως αγκαλιάζει την πόλη, αγκαλιάζει τον ληστή, αγκαλιάζει τον ναρκωμανή, αγκαλιάζει τον αλκοολικό, αγκαλιάζει και αυτόν η Εκκλησία. Δεν το πετάει έξω. Θα δούμε μόνο τη Μεγάλη Εβδομάδα τη γιορτάζουμε. Η Μεγάλη Εβδομάδα, το Πάσχα, αν πέσει του Αγίου Γεωργίου, τι κάνει η Εκκλησία? Τη μετακινεί την εορτή. Την κάνει στην άκρη. Και ποιους γιορτάζει η Εκκλησία εκείνη τη μέρα? Το ληστή, την πόρνη και τον εκατόνταρχο. Τους χειρότερους ανθρώπους. Άρα λοιπόν δεν μπορούμε να πούμε ότι η Εκκλησία δεν νοιάζεται. Η Εκκλησία πρωτίστως νοιάζεται για τον άνθρωπο, για τη σωτηρία της ψυχής του. Καλό βράδυ, σας ευχαριστώ πολύ και ελπίζω να ξαναδοθεί μια άλλη ευκαιρία να ξαναπούμε έτσι, όχι το ίδιο θέμα, κάποιο άλλο θέμα, πραγματικό. Αν θέλει κάποιος να ρωτήσει τώρα κάτι, μπορεί να με ρωτήσει.